Καλημέρα, εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε από το σύντομο ομολογουμένο διαφημιστικό διάλειμμα μας για να ανοίξουμε και άλλα θέματα, Βασίλη μου, γιατί η ώρα έχει περάσει, είναι 11:47, είδες πόσο γρήγορα περνάνε τα μέρη της εκπομπής. Αλήθεια είναι αυτό. Έχεις πολλά και ενδιαφέροντα να συζητήσεις. Όπως και σε αυτό το μέρος, έχουμε αρκετά να πούμε. Να καλημερίσουμε και να καλωσορίσουμε εδώ στο στούντιο την κυρία Αναστασία Κερχανατζίδου. Είναι ποινικολόγος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και ο κύριος Νίκος Ρήγας, αντιπρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Αθηνών. Καλή Κυριακή. Καλημέρα, κύριε Ρήγα. Καλή Κυριακή. Καλώς ήρθατε και πάλι για άλλη μια φορά. Να ανοίξουμε ένα θέμα το οποίο, κύριε Ρήγα, το έχουμε συζητήσει εδώ πολύ πριν το τραγικό συμβάν με τον 13χρονο στην Ηλία που έχασε τη ζωή του οδηγώντας ένα πατίνι, ηλεκτρικό πατίνι. Η τραγωδία αυτή δυστυχώς φέρνει ξανά στην επικαιρότητα αυτό το πρόβλημα της ανεξέλεγκτης χρήσης των πατινιών στους δρόμους, όπου και να βρεθείς. Βλέπεις μπροστά σου αυτά τα πατίνια, τα ηλεκτρικά πατίνια, που τελικά από ό,τι βλέπουμε είναι αυτό που συζητούσαμε. Και μακάρι να μην ήμασταν στη θέση να λέμε τα λέγαμε. Μακάρι να μην το πούμε ποτέ για κανένα θέμα αυτό. Αλλά το έχουμε ξαναπεί και μαζί πολλές φορές. Ναι. Δυστυχώς δεν διαψευστήκαμε ότι θα έχουμε κάποια στιγμή και θύματα. Είχαμε ούτως ή άλλως και τραυματίες. Αλλά έχουμε ένα 13χρονο. Έχουμε ένα 13χρονο που έχασε τη ζωή του και τα θερμά μας συλληπιτήρια στην οικογένεια. Πατίνια σκοτώστρες. Όπως είπατε, ανεξέλεγκτη χρήση, θα προσθέτεται και ασίδωτη χρήση και των πατινιών τα οποία αγοράζονται από ιδιοκτήτες για τα παιδιά τους ή για τους ίδιους, και βέβαια από αυτά τα οποία έχουν έρθει εδώ και κάμποσο καιρό από εταιρείες, τα οποία είναι ασίδωτα στους δρόμους, μπορεί ο καθένας να το κάνει. Αλλά κάνετε χρήση. και το λέτε, γιατί στην περίπτωση του 13χρονου ήταν αγορασμένο, το πατίνι, ήταν η ιδιοκτησία του. Να πούμε λοιπόν για άλλη μια φορά ότι όποιος χρησιμοποιεί πατίνι δεν είναι ανεξέλεγκτος. Υπάρχουν στοιχειώδη κανόνες εφαρμογής του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Το θέμα είναι αν εφαρμόζονται. Δεν εφαρμόζονται. Ο βασικότερος κανόνας δεν εφαρμόζεται από όλους. Είναι κάποιοι οι οποίοι το εφαρμόζουν, αλλά δυστυχώς είναι ακόμα μειοψηφία. Ο κυριότερος κανόνας είναι ότι πρέπει κάποιος να οδηγεί φορώντας προστατευτικό κράνος. Τις νυχτερινές ώρες πρέπει να φοράει φωσφορούχο γυλαίκο και το σχετικό φως που πρέπει να υπάρχει. Υπάρχουν οι ηλικιακές προϋποθέσεις, τις οποίες δεν πρέπει να τις ξεχνάμε. Τα πατίνια μέχρι 6 χιλιόμετρα ταχύτητα μπορούν να το οδηγούν από 12 χρόνων και πάνω, 25 χιλιόμετρα από 15 ετών και πάνω. Βλέπουμε πολλούς πιο ανήλικους να οδηγούν πατίνια. Τα πατίνια δεν είναι για δρόμους ταχείας κυκλοφορίας, είναι για δρόμους κάτω από των 50 χιλιόμετρων. Βλέπουμε δυστυχώς στη Συγκρού, τώρα που ερχόμαστε στη Συγκρού, είδα μπροστά μου ένα πατίνι. Σε κεντρικές αρτηρίες και σε άξονες. Δεν κινούνται ανάποδα, κινούνται με τη ροή των αυτοκινήτων, δεν κινούνται πάνω σε πεζοδρόμια. Έχουμε παρασύρσεις πεζών, υπερήλικων, παιδιών πάνω σε πατίνια με ανεξέλεγκτες ταχύτητες. Και βέβαια δεν κάνουμε χρήση κινητού τηλεφώνου και το πατίνι είναι για ένα αναβάτη. Πολλές φορές βλέπουμε πάνω 2 και 3 άτομα. Και δυστυχώς πολλές φορές και φτιαγμένα, η αργό φράση, φτιαγμένα πατίνια για παραπάνω από 25 χιλιόμετρα. Το είχαμε πει. Θα σας πω δικιά μου εμπειρία. Προχθές το βράδυ, στο κέντρο της Αθήνας, 2 νεαρά άτομα πάνω σε ένα πατίνι, 2 χωρίς κράνος, χωρίς τίποτα, ανάποδα. Και στο κέντρο. Ανάποδα. Και εγώ είχα τέτοια εμπειρία. Δυστυχώς στο παρατσάκ τη γλιτώσαμε. Αλλά να πούμε λοιπόν ότι πρέπει να το καταλάβουν. Αφενός αυτοί που τα αγοράζουν για τα παιδιά τους έχουν μεγαλύτερη ευθύνη. Γιατί από τη μια λέμε το παιδί θα φτάσει ενήλικα, θα πάρει μηχανάκι, θα πάρει αυτοκίνητο, έχουν οι γονείς ένα άγχος και ξαφνικά τα βγάζουν τα παιδιά έξω από 12-13 χρόνια με ένα πατίνι. Παρατηρείται το φαινόμενο πιο πολλών τροχιών δυστυχημάτων στα μεγάλα αστικά κέντρα, που τα πατίνια είναι πολύ περισσότερα και η κυκλοφορία μεγαλύτερη. Βλέπουμε όμως ότι γίνονται και στην επαρχία, όπως δυστυχώς το τραγικό γεγονός στην Ηλία. Θέλει προσοχή. Η τροχέα σαν τροχέα έχουμε βεβαιώσει παραβάσεις από το 24 πάρα πολλές και το 25 και συνεχίζουμε. Έχουμε σταματήσει και άτομο το οποίο πριν λίγο καιρό στην Πανεπιστημία, γυναίκα η οποία ήταν κάτω υπό την επίρρεια αλκοόλ και κατασχέθηκε το πατίνι. Πλην όμως δεν μπορεί να βρίσκονται. Να μας πείτε ξανά αν υπάρχει όριο ηλικιακό. Βεβαίως. Είναι 12 ετών για πατίνια τα οποία είναι μικρά επιό των 6 χιλιόμετρων ανώτερη ταχύτητα, 12 χρόνια και πάνω. Και για τα πατίνια τα οποία είναι 25 χιλιόμετρα και πάνω, 25 χιλιόμετρα η ταχύτητα του η μέγιστη, είναι πάνω από 15 ετών. Και νομίζω ότι υπάρχει, αν δεν έχει γίνει ήδη, υπάρχει μια πρόθεση να αυξηθεί και το όριο της χρήσης. Αλλά το θέμα είναι ότι όρια υπάρχουν.
Και κάποιο μπορεί να πω κάτι οδηγήσει εγώ τώρα αυτοκίνητο που κάτω από 18 χρονών. Έχουμε σταματήσει αυτοκίνητα σε χωριά, στην Ύπαιθρο, που υπάρχουν οδηγοί που είναι 15 χρόνων παιδιά και Ωραία, οδηγούν το κύριε αυτοκίνητο. να κάνουμε ένα σενάριο. Τώρα, όλοι οι υπόλοιποι που βγαίνουν στον δρόμο με τα αυτοκίνητα, με τα δίκυκλα, έχουν ένα δίπλωμα. Έχουν δώσει εξετάσεις με τα σήματα, με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας και με τις δεξιότητες έχουν περάσει κάτι. Μήπως θα έπρεπε στα πατίνια κάτι να βάλουμε, έστω ρε παιδί μου, ότι ξέρεις τα σήματα, ξέρεις τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Αντιμετωπίζετε το πατίνι. Γιατί σαν να είναι ποδήλατο. στο πατίνι δεν είναι εντάξει. ποδήλατο. Το ποδήλατο δεν ποδήλατο. έχει μηχανική στήριξη, ενώ εδώ υπάρχει μια μηχανή. Και απ' την άλλη, θυμάστε, είχαμε πει στην εκπομπή Εμείς σας. πιτσιρικάδες είχαμε τα πατίνια που δεν ήταν ηλεκτρικά, που ήταν με το πόδι, εντάξει. Πάντως, μιας και το με τα αναφέρετε ρουλεμάν. και το ποδήλατο, παρατηρούμε ότι και τα ποδήλατα πολλές φορές μπαίνουν σε δρόμους ταχείας κυκλοφορίας και βλέπεις ανάμεσα στα οχήματα τα οποία έχουν αναπτύξει μια ταχύτητα και περνούν τα ποδήλατα. Δηλαδή, θέλω να πω ότι. Ναι. Όλα αυτά πλέον συγκαταλέγονται στα μέσα μεταφοράς. Μεταφοράς. Οι άνθρωποι τα χρησιμοποιούν για αυτό το λόγο, αλλά δεν ξέρω αν είναι αυτή η Για να χρήση. μην το δαιμονοποιήσουμε, το πατίνι είναι οικολογικό, είναι πολύ καλό στην κίνηση. Αυτή ήταν η φιλοσοφία που το σε φέρανε, όλη την Ευρώπη κύριε. υπάρχουν, αλλά δυστυχώς στη χώρα μας δεν υπάρχουν και κατάλληλες υποδομές. Δεν υπάρχουν χώροι να οδηγεί κανείς και δυστυχώς παρατηρούνται αυτά τα φαινόμενα. Τι λέτε, είναι το πλαίσιο, έχει τρύπες, να το πούμε έτσι. Δεν είναι καθόλου επαρκές το πλαίσιο, δυστυχώς. Εμένα η άποψή μου είναι αντίθετη σε σχέση με το υφιστάμενο πλαίσιο στην Ελλάδα, γιατί κατά πρώτο λόγο δίνουμε ένα αντικείμενο, δεν θα το πω όχημα, θα το πω αντικείμενο, το οποίο όμως έχει μια τέτοια ταχύτητα, ικανότατη να προκαλέσει ένα ατύχημα ή ένα κυκλοφοριακό πρόβλημα. Οι άνθρωποι οι οποίοι τα οδηγούν αυτά δεν έχουν στοιχειώδεις γνώσεις. Πολύ απλά πράγματα. Δεν σας λέω να γνωρίζουν όλο τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, αλλά στοιχειώδη ζητήματα όπως προτεραιότητες, που αναπτύσσω, που επιβραδύνω και ούτω καθεξής. Κατά την άποψή μου, από νομική σκοπιά, δηλαδή θα έπρεπε να υπάρχουν κάποια έστω σεμινάρια. Δεν σας λέω άδεια οδηγήσεως, εντάξει, αυτό είναι ίσως και μια υπερβολή, αλλά κάποια σίγουρα σεμινάρια για να γνωρίζουμε ότι ο άνθρωπος ο οποίος θα το οδηγεί αυτό, στοιχειώδη πράγματα τα γνωρίζει και τα αντιλαμβάνεται. Τώρα από εκεί και πέρα, ως προς την άποψη των υποδομών, δεν είμαστε από εκείνες τις ευρωπαϊκές χώρες ικανές να υποδεχθούν μια μαζική χρήση τέτοιων αντικειμένων. Οπότε είναι ένας συνδυασμός. Είναι συνδυασμός ο οποίος προκαλεί διάφορα προβλήματα. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Χανατζίδου, που είναι νομικός και Ελεύθερα, εννοείται. Όταν κάποιος αγοράσει ένα πατίνι, είτε για τον εαυτό του είτε για το παιδί του, οτιδήποτε, γνωρίζει ότι για να το χρησιμοποιεί φοράει το κράνος του και βγαίνει έξω από το σπίτι του για να πάει στο φροντιστήριο, για να πάει στο σχολείο. Όταν περπατάει κάποιος στο δρόμο και βρει ένα πατίνι μπροστά του και απλά με μια εφαρμογή βάζοντας το κινητό σου από πάνω, χρεώντας τη χρεωστική σου κάρτα, ανεβαίνεις πάνω και φεύγεις, δεν πιστεύει κανείς ότι κυκλοφορεί κάποιος με τα πόδια με το κράνος στο χέρι. Άρα εκ των προτέρων οι εταιρείες αυτές έχουν δεχθεί ότι ενδεχομένως, όχι ενδεχομένως, σε μεγάλες πιθανότητες δεν θα οδηγούν οι οδηγοί ούτε με το φωσφορούχο ούτε με το κράνος. Προσωπικά δεν έχω δει κανέναν οδηγό με πατίνι να φοράει ούτε φωσφορούχο γυλαίκο. Αλλά κράνος φοράνε κάποιοι. Αλήθεια σας λέω, δεν έχω συναντήσει. Όσοι έχουν ιδιοκτήτες. Αν δεν με απατάει η μνήμη μου, νομίζω στη Γαλλία ισχύει αυτό. Δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρη γι' αυτό, ότι καθένας που πάει και μισθώνει από δημόσιο χώρο τέτοιου είδους πατίνια είναι υποχρεωμένος να εισάγει τον συριακό αριθμό όπου έχει αγοράσει τα μέτρα προστασίας για τη χρήση του συγκεκριμένου πατινιού. Είτε αυτό είναι κράνος, είτε αυτό είναι φωσφορούχο γυλαίκο, νομίζω για τις νυχτερινές ώρες. Ναι. Εμείς δεν έχουμε τέτοιες δυνατότητες σαν χώρα. Έχετε δίκιο. Είναι μια ανεξέλεγκτη χρήση. Θέλω να υπογραμμίσω αυτό που είπε ο κύριος Ρήγας. Μην δαιμονοποιούμε το πατίνι, το μέσο, γιατί ξέρετε, κύριε Ρήγα, έχει ξεκινήσει και μια μεγάλη συζήτηση για τις βιώσιμες πόλεις και για τη βιώσιμη κινητικότητα και πώς στα κέντρα των μεγαλοπόλεων θα έχουμε πατίνια, ποδήλατα, καλύτερες πεζοδρομήσεις, μέσα μαζικής μεταφοράς, να παίρνεις το τραμ, να παίρνεις το μετρό και να πηγαίνεις και να μην είναι οι πόλεις μας πλέον προσανατολισμένες στο αυτοκίνητο. Έχω δίκιο σε όλα. Ειδικά εδώ στην Αθήνα έχει ξεκινήσει πρόβλημα. Τεράστιο. Άρα λοιπόν, καλώς την κάνουμε αυτή την κουβέντα, αλλά χρειάζονται υποδομές. Δεν μπορεί τώρα στην Κηφισίας να βγαίνει το πατίνι και το ποδήλατο και εμείς να κάνουμε κουβέντα γιατί. Στην Εθνική, τώρα που το λέτε, χαρακτηριστικό παράδειγμα, θα δώσω και μια τοποθεσία που όλοι μας έχουμε περάσει από εκεί, τη γνωστή Παναγίτσα, στην κάθοδο, στον Κηφισό. Εκεί έχω δει πατίνια να περνάνε ειλικρινά σε μια κατάσταση που δεν μπορώ να καταλάβω πώς αποφεύθηκαν τα ατυχήματα σε εκείνο το σημείο. Εγώ πραγματικά αναρωτιέμαι, ο άνθρωπος που οδηγεί αυτό το πατίνι και μπαίνει σε τέτοιους δρόμους, κεντρικούς οδικούς άξονες, αλήθεια δεν νιώθει έτσι
ρίγος, κάτι να υδρώνει όταν βρίσκεται ανάμεσα στα αυτοκίνητα. Όταν τον προσπερνούν σε εκατοστά τα αυτοκίνητα. Ναι, έχετε δίκιο. Δηλαδή, Και ποιος έχει και την αστική ευθύνη. Το είχαμε πει, αν θυμάστε, κύριε Μαλιαρούζη. ναι. Αφήστε το ποινικό μέρος μόνο, ενός τροχαίου ατυχήματος, δυστυχήματος. Την αποζημίωση ενός ανθρώπου που έσπασε ένα ισχύο και έπεσε κάτω από ένα πατίνι, ποιος την κάνει? Δεν υπάρχουν και ασφάλειες εκεί, έτσι. Αυτό να το τονίσουμε. Μεγάλο Αστικά, ζήτημα έχει πολύ αυτό. μεγάλο δίκιο ο κύριος Ρήγας. Έχει ζητήματα αυτό. Γιατί μην Δηλαδή τώρα ξεχνάτε σε ότι ένα μπορεί να είναι και ένα ατύχημα ή ένα 13χρονο. δυστύχημα. Ποιος είναι αυτός που θα πάρει την ευθύνη? Προσέξτε εδώ ένα μεγάλο ζήτημα που αναφύεται. Εάν ο οδηγός είναι ένα 13χρονο, έτσι, Ναι. που ηλικιακά δεν λογοδοτεί ο ίδιος, αλλά οι γονείς του. Ναι. Έτσι, με ένα ανασφάλιστο όχημα, Ναι. το οποίο οδηγεί. Είναι πολύ μεγάλα ζητήματα εκεί. Τα οποία προφανώς δεν υπάρχει μέριμνα για αυτά. Άρα πάλι φέραμε κάτι καινοτόμο να το εφαρμόσουμε στη χώρα μας χωρίς να έχουμε δημιουργήσει το πλαίσιο και τις σωστές συνθήκες για να μπορούμε να το χρησιμοποιούμε όλο αυτό. Πρώτη φορά ξανασυμβαίνει. Γι' αυτό το λέω. Πραγματικά δεν ξέρω πώς γίνεται με τι. Γελάτε κύριε Ρήγα, αλλά έτσι είναι επιτυχία δυστυχώς. γίνεται Έρχονται αυτό. κάποια και μετά τρέχουμε να δούμε το πλαίσιο, μετά τρέχουμε να δούμε την νομοθεσία, μετά τρέχουμε να δούμε τις υποδομές. Το κάνουμε πιλωτικά μάλλον. Πάμε να δούμε πώς εφαρμόζεται και μετά να δούμε τις τρύπες για να τις κλείσουμε. Πάντως, Συνήθως έτσι θέλω να κάνουμε. πω κάτι για το περιστατικό αυτό, γιατί το συζητάμε με αφορμή ένα τραγικό περιστατικό. Εκεί, στα Μακρύσια, στον νομό Ηλίας, δεν είναι ταχείας κυκλοφορίας ο δρόμος. Εκεί, τώρα εντάξει, πήγαν άλλα πράγματα λάθος. Ναι. Δηλαδή, θέλω να πω ότι δεν είναι ότι έχει κίνηση. Δεν το συνδέουμε. Ναι, Κακιά δεν το στιγμή. συνδέουμε. Απλά το Όχι, αναφέρω. απλά άνοιξε η συζήτηση με Ναι, αφορμή σαφώς, αυτό το σαφώς. τραγικό συμβάν. Έτσι. Όπως θα πρέπει να ανοίξει και η συζήτηση για το άλλο θέμα, το πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο συζητιέται πάρα πολύ τα τελευταία 24 ώρα, το έχουμε δει και στα δελτία ειδήσεων και χθες το συζητήσαμε εδώ, στους αμπελόκηπους με αυτό το γυροκομείο κολαστήριο κυριολεκτικά με τις 4 γυναίκες οι οποίες ήταν εκεί, παράνομο, ένα διαμέρισμα ήταν ουσιαστικά σε μια πολυκατοικία, κύριε Ρήγα. Η 72χρονη ιδιοκτήτρια, να πούμε ότι πήρε αναβολή τελικά η δίκη της για τις 6 Μαΐου, θα γίνει τότε, τελικά κατάφερε να πάρει αναβολή. Δεν ξέρω, τα έχουμε ξανασυναντήσει αυτά, κύριε Ρήγα, αυτά τα περιστατικά. Ο πληθυσμός της χώρας μας γερνάει. Όλο και περισσότερα παιδιά δεν μεριμνούν για τους υπερήλικες γονείς και όλο και λιγότερες δομές υπάρχουν στη χώρα μας, ακόμα και ιδιωτικές δομές γύρω από ή από την εκκλησία για να βρει κάποιος ένα γυροκομείο για να πάει είτε μόνος του Νομίζω είτε αυτό για να είναι το τον μεγαλύτερο είναι πρόβλημα, κύριε. Θα Άρα αυξηθούν κατά οι ανάγκες συνέπεια, φροντίδας ακριβώς, σε ηλικιωμένους τα ειδικά σε επόμενα μεγάλες πόλεις όπως είναι η Αθήνα, έχουμε τέτοιου είδους φαινόμενα. Υπάρχουν λοιπόν κάποιοι κύριοι, κάποιες κυρίες οι οποίοι εκμεταλλεύονται αυτά τα κενά και χωρίς να έχουν τις προβλεπόμενες δομές, νοικιάζουν κάποιους χώρους στους οποίους δημιουργούν κάποια διαχωριστικά δωματιάκια και με έναντι ποσού, το οποίο το διαφημίζουν και από το διαδίκτυο, προσελκύουν υπερήλικες ή συγγενείς υπερηλίκων για να ουσιαστικά, ας πούμε, επιτραπεί έννοια, να παρκάρουν εκεί έναν μεγάλον άνθρωπο, αδιαφορώντας καμιά φορά ακόμα για τι συνθήκες επικρατούν. Γιατί το να βάλεις έναν άνθρωπο σε μια κατάσταση τέτοια πρέπει να υπάρχει ιατρική φροντίδα, φαρμακευτική φροντίδα, πρέπει να υπάρχει υγειονομική μέριμνα. Υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να υπάρχουν. Τώρα, από εκεί και πέρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση υπήρχε καταγγελία, έφτασε εκεί η αστυνομία. Δεν υπήρχε μεγάλη ανταπόκριση από την 72χρονη ιδιοκτήτρια αλλοδαπή, η οποία διαμαρτύρονταν και προσπαθούσε να εμπλέξει τις αρχές. Οι συνθήκες ήταν άθλιες. Οι υγειονομικές συνθήκες, η καθαριότητα, το θέμα του φαγητού ήταν σε άθλια κατάσταση. Οι γυναίκες ήταν παραμελημένες, σχεδόν υποσιτισμένες. Ούτως ή άλλως, μία από τους λόγους για να ζητούσε η συγκεκριμένη ήταν να μην υπάρχει κινητό τηλέφωνο επικοινωνίας του έξω κόσμου με τους υπερήλικες. Πολλές φορές λειτουργούσε και εκβιαστικά προς τους συγγενείς, λέγοντάς τους ότι θα τους αφήσει στο δρόμο τους μεγάλους ανθρώπους. Είναι τραγική κατάσταση. Γνωρίζουμε όλα ότι δεν μπορεί να γίνονται από το κράτος. Σίγουρα πρέπει να υπάρχει ιδιωτική πρωτοβουλία σε πολλά πράγματα και μακάρι να υπάρχουν δομές, οι οποίες υπάρχουν πολλές δομές, όμως είναι κορεσμένες και δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν όλο τον κόσμο. Το ιδανικό θα είναι κάθε άνθρωπος να φεύγει στον άλλο κόσμο, στο οικογενειακό του περιβάλλον, με τα παιδιά του. Υπάρχουν όμως άνθρωποι που είναι μόνοι τους. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν τα παιδιά να τους ανταποκριθούν. Και είναι και οι συνθήκες. Είναι και οι συνθήκες. Δύσκολες πολλές Οι περισσότεροι από αυτούς. Απόσταση, άλλα παιδιά έχουν φύγει στο εξωτερικό. Οι περισσότεροι άνθρωποι από αυτούς έχουν είτε κινητικά προβλήματα, είτε νοητικά προβλήματα, είτε προβλήματα υγείας.
πρέπει τουλάχιστον. Σε κάθε περίπτωση είναι άνθρωποι που πολλές φορές δεν μπορούν να αυτοεξυπηρετηθούν. Έχουν ανάγκη από φροντίδα, από έναν άλλον άνθρωπο να τους βοηθάει στην καθημερινότητά τους. Και να έχουν συνθήκες αξιοπρέπειας. Ακριβώς. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο. Κοινωνικές δομές βέβαια που υπάρχουν κάποιες και κάποια ιδιωτικά γυροκομεία, γιατί είπα και στην αρχή ότι το έχουμε δείξει και σε άλλες περιπτώσεις έχουμε αναδείξει αυτό το θέμα, κάνουν καλή δουλειά. Αλλά δεν είναι όλα έτσι. Έχετε δίκιο. Να προσθέσω κάτι τελευταίο. Αν κάποιος το κάνει και του λείπουν κάποια τυπικότητα, αλλά το κάνει σωστά, προσφέρει. Όταν όμως κάποιος το κάνει και προσπαθεί μέσω από τον πόνο ή από τα γυρατιά κάποιου ανθρώπου να βγάζει χρήματα, είναι πραγματικά απαράδεκτος. Βέβαια, έχουμε δει ότι και περιπτώσεις που προσλαμβάνονται γυναίκες ή άντρες σε σπίτια, όπως πρόσφατα ένα καταστατικό όπου χτυπούσε έναν 92χρονο μια κυρία, την παρακολουθούσαν από τις κάμερες και τελικά ισχυριζόταν ότι ο ήλιος βγαίνει από τη Δύση. Καταλαβαίνετε ότι είναι δύσκολο, πρέπει να έχεις απόλυτη εμπιστοσύνη, είναι κάτι πολύ δύσκολο. Είναι πολλά αυτά τα περιστατικά, έχει δίκιο ο κύριος Ρήγας, και στα σπίτια, έτσι δεν είναι? Είναι πολλά και εγώ θέλω να αναφέρω ότι οι προϋποθέσεις για την ίδρυση και τη λειτουργία μονάδων συναφών, φροντίδας ηλικιωμένων. Ναι, και τη φροντίδα ηλικιωμένων είναι αυξημένες, είτε σε δημόσιο πλαίσιο, είτε στο πλαίσιο της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Έρχεται όμως εδώ και κάποιοι κακόπιστοι, να το πούμε έτσι ευγενικά, κομψά, και εκμεταλλεύονται ακριβώς τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στον δημόσιο τομέα. Και εδώ θα φέρω ως παράδειγμα τα δύο τουλάχιστον τελευταία παραδείγματα από τις μονάδες στην Κρήτη. Και έχουμε δυστυχώς, βλέπουμε όμως το ακριβώς αντίστροφο, δηλαδή οι ιδιώτες που χωρίς προδιαγραφές, χωρίς μέριμνα, χωρίς τίποτα, μισθώνουν ένα διαμέρισμα και φιλοξενούν κάποιους υπερηλίκους από τους οποίους λαμβάνουν και κάποια χρηματικά ποσά. Σε καμία περίπτωση αυτοί οι άνθρωποι δεν δύναται να έχουν την περίθαλψη η οποία απαιτείται, γιατί οι άνθρωποι αυτής της ηλικίας έχουν αυξημένες απαιτήσεις, ιδίως οι ιατρικές, έχουν ποικίλα προβλήματα υγείας, χρειάζονται μια σειρά επιστημόνων για να τους επιβλέπει. Αυτά όλα σαφώς και δεν μπορούν να υπάρχουν. Οπότε θα πρέπει και ειδικά για τους ανθρώπους αυτής της ηλικίας οι απαιτήσεις, γιατί είναι υπερβολικά αυξημένες οι απαιτήσεις, ίσως αυτές κάπου να χαλαρώσουν, γιατί πολύ σωστά είπε ο κύριος Ρήγας, κάποιες φορές η έλλειψη κάποιων τυπικών προϋποθέσεων δεν σημαίνει και ουσιαστική αδυναμία φροντίδας αυτών των ανθρώπων. Μάλιστα. Σημαντικό για αυτό που το λέτε, ότι παρά είναι αυστηρό πολλές φορές. Έτσι το ερμηνεύω εγώ. Μία ερώτηση μόνο για το κατηγορητήριο της 72χρονης που συνελήφθη. Ασκήθηκε ποινική δίωξη, απόπειρα εκβίασης, έκθεση κατά συρροή και απίθεια. Αυτά είναι πλημελήματα όλα? Αυτά είναι τα δύο, το πρώτο και το τελευταίο που μου αναφέρεται είναι πλημελήματα. Τώρα η έκθεση θα πρέπει να δούμε ακριβώς πώς το αναφέρει το κατηγορητήριο, γιατί η έκθεση έχει και πλημεληματική μορφή, έχει και κακουργηματική μορφή. Σε κάθε περίπτωση είναι και πλημελήματα να είναι πλέον το νομικό πλαίσιο στη χώρα μας, ιδίως μετά το 2024 και τη μεγάλη αλλαγή του ποινικού κώδικα. Στα πλημελήματα πλέον συναντούμε περισσότερες φορές τη φυλάκιση προσώπων παρά ειλικρινά στα κακουργήματα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, και το ανέδειξαν κάποια δημοσιογραφικά άρθρα, οι κρατούμενοι που βρίσκονται στα καταστήματα κράτησης, υπάρχει μια πολύ μεγάλη πλειοψηφία που εκτείουν ποινές για πλημελήματα. Πλέον θα πρέπει να αναφέρουμε ότι υπάρχει και η εν μέρει έκτηση της ποινής. Δηλαδή ένας άνθρωπος μπορεί για ένα πλημέλημα, όπως αυτό το οποίο αναφέρεται, να πάρει μια ποινή πλημελήματος 3 ετών και να διαταχθεί από το δικαστήριο ότι θα πρέπει οι 6 μήνες από αυτά τα 3 έτη να εκτιθούν. Οπότε πλέον και το ποινικό πλαίσιο είναι ασφικτικό, ακόμα και στα πλημελήματα. Μάλιστα. Αυτό δημιουργεί άλλα ζητήματα τώρα. Στα σοφρονιστικά καταστήματα δεν τις παρουσίες. Υπερπληθυσμός, βεβαίως. Να τα αναλύσουμε, αλλά και εκεί οι συνθήκες έτσι δεν είναι καλές σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Τα έχουμε δει αυτά και έχουν αναδειχθεί και από δημοσιογραφικές έρευνες πάρα πολύ καλών συναδέλφων. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα που είχαμε σήμερα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό υπόλοιπο Κυριακής. Νομίζω πρέπει να πάρουμε τώρα το break το σωστό, το τελευταίο. Ναι, το σωστό, τα άλλα τι ήταν. Γιατί μετά έρχεται Eurovision, Βασίλη. Για πάμε.